在地中海的岛国塞浦路斯，因为甲土耳其的历史冲突，设立无人住的缓冲区。不过嘛，因为安尼鸟鼠生透了真厉害，危害附近庄仔头的农作物。地方政府为着要解决鸟鼠过多的问题，开始饲鸟头鸟，要来消灭鸟鼠。平均一年会当掠5000只的鸟鼠，互农民袂阁头壳冒咧烧。地中海岛国塞浦路斯过去因为遭到土耳其入侵，造成国家分裂，伫国内设置一道会当讲无人住的缓冲区，也毋过因为无人住，互鸟鼠拖真紧，危害到附近的庄头的农作物加农区。Είχαμε πολύ μεγάλο πρόβλημα σχετικά με τα σιτηρά μας, με τις καλλιέργειες τις οποίες ποτίζαμε τα χωράφια μας. Μας τρώγανε τα λάστιχα, είχαμε πολλά έξοδα να τα συντηρήσουμε. 为着解决鸟鼠啊，农民捌使用鸟鼠药啊，还是喷灭鼠剂来逃鸟鼠，也毋过使用药物，所造成包括鸟头鸟、鸟仔类去食着，也对人类甲环境拢无友善。最后，地方政府决定甲非政府组织、国际照明的塞浦路斯分部合作，饲鸟头鸟畅销来灭鸟鼠。虽然畅销只有30公分悬，也毋过平均一年会当掠5000只鸟鼠啊，有效解决当地鸟鼠，变做农民的好脚手。Αυτό που έγινε σχετικά με τα ανθρωποπούλια ήταν ένα θαύμα. Τα ανθρωποπούλια καταπολέμησαν σε βάθος τα τροχτικά. Λοιπόν, και τώρα που οργώνουμε τα χωράφια μας ή κυκλοφορούμε σε όλα τα πλάτη και μήκη του χωριού, δυσκολευόμαστε να δούμε ποντικό ή νηφίτσα.